μαζί με τον Νίκο, όπου παίζουμε Minecraft. Και θα παίξουμε Θα πατήσουμε Simplay, το οποίο έχουμε φτιάξει ήδη. είναι από μένα. Σε αυτό το επεισόδιο θα παίξει πρώτο ο Νίκος και... Ναι, αλλά υπάρχουν και κάποια... δεν είναι peaceful, σωστά. Α, όχι, είναι hardcore, δεν γίνεται. hard. Συγγνώμη. Γιατί μου λαγκάρει το θέμα. Δεν ξέρω, μάλλον δεν κάνεις βίντεο. Συγγνώμη άμα ακούγατε κάτι. Είχαμε ανοιχτή τηλεόραση. Sorry. Και άμα παιδιά καταλάβετε κάτι, το hardcore πρέπει να επιβιώσετε. Ναι. Χωρίς θα πεθάνετε, γιατί τα τέρτ θα σας φάξουνε. Μάλιστα. Θα κάνουμε βίντεο κάθε μέρα. Μπορεί κάθε μέρα. Είναι λίγο δύσκολο για εσάς να δείτε βασικά βίντεο. Γιατί δεν σπάει. Απλά μην πηδάς. Πρέπει να πηδάω γιατί κρατιέται. Δεν πάμε καλά. Κοίτα. Δεν θα σπάσει ποτέ έτσι όπως πάμε. Έσπασε. Βαριέμαι. Και έσπασε. Τέλος. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πρέπει να χτίσουμε ένα σπίτι. Μάλιστα. Αλλά πρώτα πρέπει να φτιάξουμε τα κατάλληλα υλικά. Crafting table, pickaxe, stone sword, stone pickaxe. Οκ. Είμαστε η Alex. Μάλιστα. Βασικά δεν ξέρω γιατί μπορώ να βάλω εγώ skin. Μάλιστα. Παιδιά, θα παίζουμε και με mods. Όπως μπορείτε να πείτε στις Μπορείτε να μπείτε και στο Minecraft Robot που έχω κάνει εγώ διάφορα πράγματα. Minecraft. Minecraft Robot. Δεν μπορούμε να πούμε. Πώς θα πούμε. Όχι σε βίντεο. Α, να κάνουμε βίντεο με το Minecraft Report. Ναι. Ναι, και κάνουμε ωραία πραγματάκια. Θα κάνουμε και redstone tutorial μερικές φορές. Και κάντε στα comments, γράψτε στα comments κάτω τι mod θέλετε να παίξουμε. Λοιπόν, ναι, αυτό. Είδες σημασία αυτό. Ναι, εντάξει. Θα παίξουμε μάλλον Attack of Team, γιατί είναι ένα από τα πιο καλά mods. Ναι. Για να πάμε και στο διάστημα, να σας δείξουμε ακριβώς. Και γιατί τα φτιάξες όλα από ξύλο, αφού θα πάρουμε πέτρες και μετά θα τα κάνουμε όλα πέτρινα και μην δίνετε σημασία με... Λοιπόν, σκοτώ. Του σκορώ. Αχ, Iron. Δεν μπορείς να το πάρεις. Α, δεν με φλες. Λαγκάρι. Και πολύ. Τι γίνεται εδώ. Δεν πέτυχε για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω, λαγκάρι. Ωχ. Ναι, αλλά τώρα πάνε να πίνει. Και hacker. Λαγκάρι πάρα πολύ, παιδιά. Γιατί λαγκάρι. Τι παίζω. Κάτσε, νομίζω. Πώς. Video settings. Όχι, δεν πρέπει να βάλεις μουσική. Πάτα τον. Πάτα αυτό. Graphics fast. Και αυτό. Όχι, το πρώτο. Κάνε το λίγο πιο μικρό. Πιο μικρό, ναι. Και άμα αφήσεις και αυτό. Άμα δεν θέλει. Λοιπόν, λαγκάρι τώρα. Όχι. Έτσι, άμα λαγκάρει παιδιά το Minecraft, το φτιάχνετε έτσι. Λοιπόν, επειδή... Λέμε να φτιάξουμε και ένα intro. Να αρχίζει με κάτι με μουσική ή κάτι τέτοιο. Αλλά μέχρι τότε θα περιμένουμε για 10 εγγραφές και μετά θα γίνουμε. 100 είναι πάρα πολλές. Άμα πάμε 10 θα κάνουμε ένα special βίντεο. Που έχουμε ήδη 8. Το επόμενο βιντεάκι μάλλον θα Μπορεί παίξουμε... αυτό να το κάνουμε σειρά, παιδιά. Άμα κάνετε like φυσικά θα το κάνουμε σειρά. Άμα δεν κάνετε like, απλά Δεν θα το μην παίξουμε. κάνετε dislike. Απλά... Δεν είστε τόσο κακοί και Πολύ μην πέτρα. ξεχάσετε να κάνετε like. Εμείς και πάλι θα το συνεχίσουμε, εκτός και άμα γράψετε στα comments δεν θέλω να το παίξετε ή κάνετε dislike. Ναι. Γιατί, παιδιά, τα dislikes είναι κάτι κακά πράγματα. Μας κάνουν και κλαίμε μερικές φορές όταν το βλέπουμε. Δεν ξέρετε πόσο είναι δύσκολο να κάνετε βίντεο. Βάσει και εμείς είμαστε καινούργοι, εντάξει. Αλλά είχαμε ένα προβληματάκι με το Ναι, αλλά παλιό. πεινά. Ναι, αλλά πένα πάντως μου τελειώνει Κάτσε να πείνα. σου είχαμε ένα προβληματάκι με το Papa's επεισόδιο 2. Κάτι είχε γίνει. Πρέπει να το κάνουμε edit. Πιστεύω πως ξέρετε όλοι τι σημαίνει αυτό. Και δεν μπορούσαμε. Και μας πήρε τουλάχιστον μία ώρα να το κάνουμε edit. Ήταν πολύ δύσκολο. Στο σημείο που σας λέω θα κόψουμε. Άλλη μια φορά να περάσει αυτός. Άλλη μια φορά να περάσει. Κλείσε τότε την πόρτα. Άλλη μια φορά. Level 3, κλείδωσα.
Άσε τίποτα. Όχι. Λοιπόν, παιδιά, συγγνώμη. Ναι, με τη διακοπή. Ναι, είναι δύσκολο να κάνετε βίντεο και άμα κάνετε dislike μας κάνει να νιώθουμε λίγο περίεργα. Μην είναι... Σκότωσε το. Να πάμε φαγητό να το ψήσεις. Δεν μας έδωσε καν φαγητό. Α, εντάξει. Αυτό είναι για potions. Αυτό είναι potions, δεν είναι φαγητό. Λοιπόν, Δεν μπορώ να το στο φάω. επόμενο επεισόδιο να παίξουμε πάπας ή κάτι άλλο. Μπορούμε να παίξουμε τα κοφπίτι μου. Ναι, όντως. Όπως άμα ξέρετε το Λαγκάρω πολύ. άμα ξέρετε το The Diamond Minecraft παίζει Diamond Dimension. παίζει Diamond Dimension και εμείς θα κάνουμε κάτι σαν αυτό, αλλά θα παίζουμε τα κομπιτήν. Και μπορεί να παίξουμε και Diamond Dimension. Κολλάω. Τι κάνεις? Μπορεί να βάλουμε και Πεινάμε πάρα πολύ. Θέλεις φαγητά? Είναι μικρό, δεν δίνει φαγητό. Μπορεί να μας δώσει φαγητό. Έχω βάλει και τα μικρά. Λαγκάρι. Μία μικρή διακοπή για τη λαγκάρι θα σας πούμε όταν ξελαγκάρει. Λοιπόν, Απλά βγήκαμε και ξαναμπήκαμε, ελπίζουμε να μην κολλάει. Συγγνώμη για τη διακοπή. Λοιπόν... πάντως παιδιά, σε κάνουμε ακούω ζόμπι. Κι εγώ. Και Μπορεί στο επόμενο επεισόδιο να έχουμε τράξο παξ. Όχι, πεινάω πολύ. Ναι, το επόμενο βίντεο όμως άμα τα κομπιτή. Νομίζω πως πεινάς τόσο πολύ που... Γεια σου. Μπορούμε να παίζουμε και Stranded Deep. Άμα θέλετε, πάει με ένα παιχνίδι. Γράψτε στα comments άμα θέλουμε να παίξουμε Stranded Ναι. για να το κάνουμε σειρά. Και ναι. Θα σταματήσουμε για λίγο να κάνουμε βίντεο γιατί έχουμε καλοκαίρι, παιδιά. Κούκκινο μαϊτάρι. Είναι για τα potions. Όχι, είναι για να το φάμε. Ναι. Ναι, θα σταματήσουμε για λίγο να κάνουμε βίντεο. Δεν θα σταματήσουμε καθόλου. Μα θα πάμε μια μέρα διακοπές. Δηλαδή θα πάμε διακοπές, ναι, και θα μπορούμε να κάνουμε βίντεο. Και όταν τελειώσουμε, όταν φύγουμε από τις διακοπές, θα ξανασυνεχίσουμε, μην ανησυχείτε. Λαγκάρω. Λοιπόν, πόση ώρα πάει αυτό το βίντεο? Τέλος πάντων. Κάνουμε τσιμπολάκια. Mushrooms. Και έχουμε ένα mushroom ball που μπορούμε να το φάμε. Θέλουμε κι άλλο mushroom ball. Τι? Τέλε 2. Τι? Τέλεια. Mushroom balls. Μπορούμε να παίξουμε πάρα πολύ. The mushroom balls. Πόση ώρα πάει αυτό το βίντεο? Περίπου στα 8 λεπτά νομίζω. Δεν ξέρω. Να το δούμε. Δεν φτιάξε μερικά. Και δώστε μας ένα... Όχι. Τα βασικά. Δώστε μας ένα λεπτό να δούμε πόσα λεπτά πάει αυτό το βιντεάκι.